Γεια σας μάγκες, και σήμερα θα κάνουμε τις τρομακτικές ιστορίες που λέγαμε. Ωραία, πάμε. Μια φορά ήμουν στο σχολείο με τους φίλους μου και είχαμε γυμναστική. Ξαφνικά ο φίλος μου είπε ότι ένιωσε κάποιον να τον ακουμπάει στην πλάτη. Μετά όμως έκανε μετό. Εμένα μου άρχισε να μου πονάει το κεφάλι και ζαλιζόμουν. Μετά όμως ακούστηκε ένα μεγάλο μπαμ. Ένα μπαμ και όλοι φώναζαν. Αυτό ήταν. Βάλε με please. Φιλάν άργυρα. Άλλες αλήθεια να μας γράψεις άλλες αλήθειες σε αυτό το βίντεο. Ωραία. Ανάργυρος Games 9, άντε πάλι με τους ανάργυρους. Είδα την Annabelle την ταινία όταν ήμουν 5 χρονών, σιγά. Και εγώ είδα τον Pennywise την ταινία όταν ήμουν 3 χρονών. Δεν είχα ίντερνετ, ανάργυρος Friends, δεν είχα ίντερνετ για ένα μήνα. Άντε πάλι, ανάργυρο. Ανιμπή 9, όταν έχασα τα 10 ευρώ που μου έδωσε ο παππούς μου στη γιορτή μου. Και μετά φάγες ξύλο. Όταν η κολλητή μου είπε πως έχει μία σοκολάτα που από πάνω έχει την αγγελάδα. Δεν κατάλαβα τίποτα. Καρότα. Ανατρίχιασα με τα καρότα. Ανατρίχιασα μόνο με το πρώτο, το τρίτο, δηλαδή αυτό που μας έγραψε ο Ανάργυρος Friends Official και αυτό που μας έγραψε ξανά ο Ανάργυρος Friends Official. Και αυτά. Αυτό ήταν μάγκες το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα subscribe, ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο και σχόλιο.